Σε μία άκρη του Σινά, ανάμεσα σε ξερούς βράχους και αιώνες σιωπής, στέκεται το μοναστήρι της Αγίας Εκατερίνης, το αρχαιότερο εν λειτουργία χριστιανικό μοναστήρι στον κόσμο. Εκεί όπου η ιστορία, η πίστη και ο πολιτισμός συναντιούνται μέσα σε τείχους που αντέχουν από τον 6ο αιώνα. Ωστόσο, το τελευταίο διάστημα παρατηρείται κάτι ανησυχητικό. Αιγυπτιακά δικαστήρια, με ασαφείς αποφάσεις και ένα θολό νομοθετικό πλαίσιο, φαίνεται να επαναδιαπραγματεύονται τη σχέση του κράτους με τη Μονή. Ταυτόχρονα, κολοσιαία τουριστικά έργα ξεφυτρώνουν στη μέχρι πρότινος ακατοίκητη έρημο. Η έρημος του Σινά, που ήταν κάποτε τόπος περισυλλογής, μεταμορφώνεται. Η ταυτότητα της περιοχής αλλάζει και μαζί της ίσως και η σχέση με ένα μνημείο φάρο του χριστιανισμού και του ελληνισμού. Επισκεφθήκαμε τη Μονή πριν από μερικά χρόνια εν μέσω στρατιωτικού νόμου, τότε που η Αίγυπτος προσπαθούσε να επουλώσει τις πληγές της από επιθέσεις σε κοπτικές ορθόδοξες εκκλησίες. Τι είδαμε εκεί? Τι μας είπαν οι Έλληνες μοναχοί που από την ίδρυσή της ως σήμερα κρατούν ζωντανή τη λειτουργία και την πνευματική της ακτινοβολία? Και γιατί η βιβλιοθήκη της Μονής θεωρείται ένας από τους πολυτιμότερους θησαυρούς γνώσης στην ιστορία της ανθρωπότητας? Αυτό το βίντεο δεν είναι απλώς μια παρουσίαση. Είναι μια προσωπική μαρτυρία, ένα ταξίδι στην καρδιά της ιστορίας, που σήμερα βρίσκεται ξανά στο επίκεντρο. Η έρημος του Σινά δεν είναι απλώς τοπίο. Είναι χαρακτήρας. Είναι μια σιωπή που σε παρατηρεί. Καθώς πλησιάζαμε το μοναστήρι, τα πάντα γύρω μας έμοιαζαν σχεδόν εξωπραγματικά. Βραχώδεις όγκοι, ανεμοδαρμένα περάσματα και μια αίσθηση ότι ο χρόνος εδώ έχει σταματήσει πολύ πριν γεννηθούμε. Ο δρόμος προς τη Μονή της Αγίας Εκατερίνης δεν ήταν εύκολος. Ήταν μακρύς και σε πολλά σημεία διέσχιζε περιοχές που θύμιζαν εμπόλεμη ζώνη και όχι άδικα. Την εποχή που ταξιδέψαμε, η Αίγυπτος βρισκόταν υπό καθεστώς στρατιωτικού νόμου. Έλεγχοι, οδοφράγματα και στρατός ήταν μέρος της καθημερινότητας μετά από επιθέσεις σε κοπτικές εκκλησίες. Παρά τον φόβο και την ένταση της διαδρομής, κάτι μέσα μας έσπροχνε να συνεχίσουμε. Ήταν σαν το ίδιο το μοναστήρι να σε τραβάει κοντά του, όχι μόνο ως προορισμός, αλλά ως αποστολή. Και πράγματι, όταν τελικά το αντικρίσαμε, η εικόνα ήταν σχεδόν σουρεαλιστική. Μέσα σε ένα τοπίο σκληρό και άγωνο, το μοναστήρι στεκόταν σαν οχυρό της ιστορίας. Λιτό, αλλά επιβλητικό. Κλειστό, αλλά ζωντανό. Κανείς από μας δεν ήξερε ακριβώς τι θα βρούμε μέσα. Ξέραμε μόνο ότι αυτός ο τόπος, αυτή η Μονή, κουβαλάει κάτι πολύ μεγαλύτερο από την εικόνα της. Και δεν είχαμε ιδέα πόσα λίγα ξέραμε στην πραγματικότητα. Η ονομασία του μοναστηριού δεν είναι τυχαία. Συνδέεται με τη συγκλονιστική ιστορία μιας νεαρής χριστιανής μάρτυρα, της Αγίας Εκατερίνης. Σύμφωνα με την παράδοση, έζησε και μαρτύρησε τον 4ο αιώνα μετά Χριστόν, υπερασπιζόμενη την πίστη της με σθένος και σοφία, προκαλώντας ακόμα και τον σεβασμό των διοκτών της. Λέγεται ότι τα λείψανά της μεταφέρθηκαν θαυματουργικά στο όρος Σινά, γεγονός που σφράγισε για πάντα τον πνευματικό χαρακτήρα της περιοχής. Από τότε, η μορφή της Αγίας Εκατερίνης έγινε άρρηκτα συνδεδεμένη με τη Μονή, που πήρε το όνομά της και απέκτησε ακόμη μεγαλύτερη ακτινοβολία. Το πιο εντυπωσιακό όμως είναι ότι το μοναστήρι δεν αποτελεί ιερό τόπο μόνο για τους χριστιανούς. Λόγω της ιστορικής, γεωγραφικής και θρησκευτικής του θέσης, αναγνωρίζεται ως σημείο ιερό και από τους μουσουλμάνους και από τους Εβραίους. Σπάνια, ένας χώρος έχει καταφέρει να λειτουργεί ως γέφυρα μεταξύ των τριών μεγάλων μονοθεϊστικών θρησκειών. Αυτό όμως ακριβώς συμβαίνει στο Σινά. Και αυτό είναι που κάνει το μοναστήρι της Αγίας Εκατερίνης όχι μόνο μνημείο πίστης, αλλά και ελπίδας. Από τον 4ο αιώνα μετά Χριστόν, η έρημος του Σινά δεν ήταν απλώς ένα τοπίο απομόνωσης, αλλά ένας ιερός προορισμός. Οι πρώτοι χριστιανοί προσκυνητές που ταξίδευαν στα Ιεροσόλυμα, αν είχαν τη δύναμη και την πίστη, συνέχιζαν ακόμα πιο μακριά προς το βουνό του Μωυσή.
Η διαδρομή ήταν σκληρή, αλλά η πνευματική της σημασία τεράστια. Όμως οι πρώτοι εκείνοι μοναχοί δεν ζούσαν μόνο με προσευχή και νηστεία. Οι επιδρομές και οι απειλές από νομάδες και επιδρομής ήταν διαρκείς. Οι συνθήκες ήταν τόσο επικίνδυνες που οι ίδιοι οι μοναχοί απευθύνθηκαν στον αυτοκράτορα Ιουστινιανό ζητώντας προστασία. Η απάντησή του ήταν καταλυτική. Στα μέσα του 6ου αιώνα διέταξε την κατασκευή μιας ισχυρής βασιλικής και ενός περίγυρου οχυρού γύρω από το σημείο όπου σύμφωνα με την παράδοση ο Μωυσής αντίκρισε τη φλεγόμενη και μη καιόμενη Βάτο. Η μονή της Αγίας Εκατερίνης χτίστηκε ακριβώς σε εκείνο το σημείο, παίρνοντας τη μορφή που έχει σχεδόν απαράλλακτη μέχρι σήμερα. Ένα μοναστήρι κάστρο. Με πανύψηλα τείχη και γερή λιθοδομή, λειτουργούσε τόσο ως πνευματικό καταφύγιο, όσο και ως πραγματικό στρατηγικό οχυρό. Και όχι τυχαία. Βρισκόταν στο ακραίο σύνορο της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, μακριά από κέντρα εξουσίας, σε μια περιοχή γεωπολιτικά κρίσιμη. Η μονή του Σινά δεν ιδρύθηκε απλώς ως τόπος προσευχής, ήταν και μια δήλωση παρουσίας, πίστης και πολιτισμού στα σύνορα του τότε γνωστού κόσμου. Η μονή της Αγίας Εκατερίνης μπορεί να ιδρύθηκε επί Ιουστινιανού, αλλά η πραγματική της δοκιμασία άρχισε μετά. Καθώς οι αιώνες περνούσαν, η έρημος του Σινά έγινε πέρασμα στρατών, ληστών και φανατικών. Κι όμως, το μοναστήρι όχι μόνο επιβίωσε, αλλά συνέχισε να λειτουργεί αδιάλειπτα για πάνω από 1400 χρόνια. Την εποχή των Αράβων κατακτητών, αντί να καταστραφεί, όπως συνέβη με δεκάδες άλλες χριστιανικές μονές στη Μέση Ανατολή, η μονή του Σινά κατάφερε να εξασφαλίσει μια μοναδική μορφή προστασίας. Σύμφωνα με την παράδοση, ο ίδιος ο προφήτης Μωάμεθ είχε παραχωρήσει στους μοναχούς ένα γράμμα προστασίας, διασφαλίζοντας την ασφάλεια και την ανεξαρτησία τους. Ιστορικά, είναι βέβαιο ότι το μοναστήρι διατήρησε προνομιακές σχέσεις με μουσουλμάνους ηγεμόνες και τοπικούς άρχοντες, που το σέβονταν ως ιερό τόπο. Οι μοναχοί, από την πλευρά τους, προσάρμοζαν τη στάση τους με σοφία και διπλωματία, χωρίς ποτέ να αλλοιώσουν την ταυτότητά τους. Μέσα στους αιώνες, η μονή βίωσε την πτώση της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, τη Σταυροφοριακή Αναστάτωση, την άνοδο των Μαμελούκων, την κυριαρχία των Οθωμανών και αργότερα την ίδρυση του Αιγυπτιακού κράτους. Κι όμως παρέμεινε εκεί, ανέγκυχτη, σιωπηλή, παρούσα. Το μοναδικό αυτό καθεστώς ανεξαρτησίας και αυτοδιοίκησης, που διασώθηκε μέσα από προνόμια, συμφωνίες και σχέσεις εμπιστοσύνης με τις κατά καιρούς αρχές, δείχνει ότι η μονή δεν έζησε απλώς στην άκρη της ιστορίας. Έζησε μέσα στον πυρήνα της και όμως κατάφερε να διαφυλάξει την αποστολή της, να παραμείνει φως μέσα στο σκοτάδι των καιρών. Είναι αυτή η σταθερότητα που την καθιστά μοναδική. Ένα μοναστήρι που δεν εγκαταλείφθηκε ποτέ, ούτε για μια μέρα. Στην καρδιά της μονής της Αγίας Εκατερίνης, βαθιά μέσα στους λιθόχτιστους τοίχους, υπάρχει ένα μέρος που δεν μυρίζει λιβάνι, αλλά αιώνες. Είναι η βιβλιοθήκη της μονής, μία από τις αρχαιότερες και σημαντικότερες βιβλιοθήκες του κόσμου. Η λειτουργία της δεν έχει διακοπεί ποτέ από την πρώιμη Βυζαντινή εποχή. Είναι ζωντανή. Μιλάει 11 γλώσσες κυριολεκτικά, μέσα από τα χιλιάδες χειρόγραφα που φυλάσσονται εκεί. Ανάμεσά τους, τα ελληνικά χειρόγραφα κατέχουν ξεχωριστή θέση, όχι μόνο σε αριθμό, αλλά και σε σημασία. Η συλλογή της είναι η δεύτερη μεγαλύτερη στον κόσμο, μετά τη βιβλιοθήκη του Βατικανού. Μιλάμε για έναν θησαυρό γνώσης ανυπολόγιστης αξίας. Ένα από τα σημαντικότερα τεκμήρια που φιλοξενεί είναι ο περίφημος Συναϊτικός Κώδικας του 4ου αιώνα, από τα αρχαιότερα σωζόμενα πλήρη χειρόγραφα της Αγίας Γραφής. Γύρω του, περίπου 100 ακόμη ελληνικά χειρόγραφα, γραμμένα σε μεγαλογράμματη γραφή από τον 7ο έως τον 11ο αιώνα, τεκμηριώνουν την ίδια την εξέλιξη της ελληνικής γραφής έως την εποχή της τυπογραφίας. Όμως δεν είναι μόνο όσα βλέπει το μάτι. Στα ράφια της βιβλιοθήκης βρίσκονται περίπου 130 παλίμψιστα, δηλαδή χειρόγραφα που γράφτηκαν πάνω σε παλαιότερα, των οποίων το αρχικό κείμενο είχε σβηστεί. Και σε αρκετές περιπτώσεις, αυτό που βρισκόταν από κάτω
είναι ακόμα πιο σημαντικό από αυτό που φαίνεται. Πρόσφατα, μοναχοί και ερευνητές, με τη χρήση φασματικής απεικόνησης μέσω της ομάδας της ηλεκτρονικής βιβλιοθήκης πρώιμων χειρογράφων, κατάφεραν να διαβάσουν ένα παλίμψιστο που περιείχε μια ιατρική συνταγή. Η συνταγή αποδίδεται στον ίδιο τον Ιπποκράτη και χρονολογείται από τον 5ο ή 4ο αιώνα π.Χ. Το χειρόγραφο, καλυμμένο με ένα μεταγενέστερο στρώμα βιβλικού κειμένου, το λεγόμενο Σιναητικό χειρόγραφο, περιείχε επίσης 3 επιπλέον συνταγές και εικόνες βοτάνων. Το έβριμα προκάλεσε διεθνές ενδιαφέρον. Ο Μάικλ Φλέπς, ερευνητής της ηλεκτρονικής βιβλιοθήκης, δήλωσε πως πρόκειται για ένα από τα σημαντικότερα ιατρικά χειρόγραφα που έχουν ανακαλυφθεί. Και αυτή είναι μόνο η αρχή. Η βιβλιοθήκη κρύβει πολλά ακόμα που δεν έχουν διαβαστεί, δεν έχουν μελετηθεί, δεν έχουν ερμηνευτεί. Είναι μια σιωπηλή κυβωτός γνώσης, ίσως η τελευταία στο είδος της. Και αν τα χειρόγραφα μιλούν στο νου, οι εικόνες της μονής μιλούν στην ψυχή. Από τις περίπου 2.000 εικόνες που βρίσκονται στη μονή, οι 500 χρονολογούνται από τον 6ο ως τον 15ο αιώνα. Ανάμεσά τους, η εμβληματική εικόνα του Παντοκράτορα του 6ου αιώνα, ίσως η αρχαιότερη σωζόμενη απεικόνηση του Χριστού, στέκεται εκεί, αιώνες τώρα, κοιτάζοντάς μας με ένα βλέμμα διτό, θεϊκό και ανθρώπινο. Η ασυμμετρία στο πρόσωπο, διακριτή ακόμα και με γυμνό μάτι, έχει απασχολήσει θεολόγους και ιστορικούς. Είναι σύμπτωμα τεχνικής ή μια βαθιά, εσκεμμένη απόδοση της διπλής φύσης του Χριστού. Σε αυτό το σημείο, η τέχνη και η πίστη γίνονται ένα. Και το Σινά, από έρημος, μετατρέπεται σε τόπο αποκάλυψης, όχι μόνο θρησκευτικής, αλλά και πολιτισμικής. Στο νοτιότερο άκρο της Χερσονήσου του Σινά, κάτω από τη σκιά του όρους όπου σύμφωνα με την παράδοση ο Μωυσής έλαβε τις 10 εντολές, βρίσκεται μια μονή που δεν είναι μόνο χώρος λατρείας. Είναι κυβωτός μνήμης, πολιτισμού και πίστης, συνεχώς ενεργεί εδώ και 15 αιώνες. Σήμερα, αυτή η μοναδική κληρονομιά φαίνεται να δοκιμάζεται. Την τελευταία περίοδο, τα Αιγυπτιακά δικαστήρια εκδίδουν ασαφείς αποφάσεις που αφορούν την ιδιοκτησία και το νομικό καθεστώς της μονής. Την ίδια στιγμή, στην ευρύτερη περιοχή, ξεδιπλώνονται μεγάλης κλίμακας τουριστικά έργα. Έργα που μεταμορφώνουν τον άλλοτε απομονωμένο χώρο σε ένα σημείο στρατηγικής και οικονομικής σημασίας. Οι Έλληνες μοναχοί που ζουν και λειτουργούν εκεί δεν εκφράζουν πολιτική ανησυχία. Εκφράζουν υπαρξιακό προβληματισμό. Μπορεί η μονή να συνεχίσει να είναι αυτό που ήταν? Και εδώ το διακύβευμα ξεπερνά το υλικό. Δεν αφορά μόνο κτίρια ή τίτλους ιδιοκτησίας. Αφορά τη μνήμη, τη συνέχεια ενός πολιτισμού που συνδέει την ύστερη αρχαιότητα με το παρόν. Η βιβλιοθήκη της Μονής, μία από τις αρχαιότερες και πλουσιότερες στον κόσμο, φιλοξενεί ανεκτήμητους θησαυρούς γνώσης. Γι' αυτό και η UNESCO έχει εντάξει τη Μονή και τον περιβάλλοντα χώρο στον κατάλογο παγκόσμιας κληρονομιάς. Αναγνωρίζοντας όχι μόνο την ιστορική της σημασία, αλλά και την ανάγκη διατήρησης ενός τόπου όπου ο χρόνος μοιάζει να κυλά αλλιώς. Το Σινά δεν χρειάζεται περισσότερα φώτα, χρειάζεται προστασία. Από τη λύθη, την εμπορευματοποίηση και την άγνοια. Γιατί όταν χαθεί η μνήμη, δεν μένει τίποτα για να μας συνδέει με το ποιοι ήμασταν και τελικά με το ποιοι είμαστε.